Ένα σουτ και τελείωσε. Με όλα τα γράμματα κεφαλαία, 61-60, 10 δευτερόλεπτα ακόμη και για νίκη. Η ώρα του Σπανούλη. Με συνδυασμό ανεβάζει τη διαφορά στο συν 19 και τώρα ο Ολυμπιακός έχει να ανέβει βουνό. Η Τσέσκα θέλει 12, απέχει 12 λεπτά και 19 πόντους που έχει για να υπερασπιστεί από την στέψη για 7η φορά στην ιστορία της ως πρωταθλήτριας Ευρώπης. Λόγια, λόγια, λόγια. Εδώ ο Ιβκοβιτς τα λέει στους παίκτες του. Έτσι κι αλλιώς τα πράγματα θα κυλήσουν όπως θέλουν αυτά. Η ζωή ξέρει. Και εγώ την εμπιστεύομαι. Ξέραμε από την αρχή. Οι παίκτες του Ολυμπιακού τα ανακαλύπτουν και στο παρκέ απλά. Αυτό που ήξεραν ή φανταζόντουσαν όπως όλοι μας. Ο Ολυμπιακός δείχνει να έχει σφιγμό ακόμα και να πει κανένας για αυτό τον Ολυμπιακό Γιώργο Λιμιάτη είναι πολύ λίγο. Respect σε αυτό που κάνατε, σε απόλυτο Ο σεβασμός. απόλυτος σεβασμός. Ζούμε μοναδικές στιγμές στην Κωνσταντινούπολη. Αν νικήσει απόψε ο Ολυμπιακός. Spanoulis, stava ci biti jedna lopta. Μοναδικές στιγμές στην Κωνσταντινούπολη. 4.000 και πλέον Ολυμπιακοί. Έχουν γίνει μια γροθιά. 77% in stagione 76. Sbaglia il primo. Με τους παίκτες και το τεχνικό team. Απίστευτη επικοινωνία μεταξύ κερκίδας και παρκέ. Όχι, να πάρει λιγότερο από ένα δευτερόλεπτο, περίμενε. Έγινε. Σύνδεσης με τον Ακέντε. Ο Ολυμπιακός 7 απλά το τέλος. Είναι πρωταθλητής της Ευρώπης. Τολμάω να το πω. Μια ομάδα που το πίστευε από την αρχή μέχρι το τέλος. Κοντά σε όλους και σε όλα. Ήρθε από το πουθενά για να κερδίσει τους πάντες και τα πάντα. 61-62. Μοιάζει απίστευτο, μα είναι πέρα για πέρα αληθινό. Είναι πέρα για πέρα ελληνικό. Είναι πέρα για πέρα Ολυμπιακό. Ο Ολυμπιακός είναι στο Everest του ευρωπαϊκού μπάσκετ. Olympiacos dosta il titolo. Campione d'Europa. Mamma mia che storia. Ο Ολυμπιακός μπορούσε να το κάνει αυτό. 7 Тоже